με τη χάρη του Κυρίου και την ευλογία της Παναγίας μας να συνεχίσουμε και απόψε. Θέλω να πιστεύω το τελευταίο μέρος γύρω από την υπόθεση του λεγόμενου ακαθίστου ύμνου. Όσοι είμαστε μαζί θα ενθυμίστε ότι απόψε είναι η έκτη ομιλία που κάνουμε για το θέμα αυτό. Αυτό μας το επέβαλε η σοβαρότηση του θέματος και διότι πολλοί μας δεν γνωρίζουμε επακριβώς τι είναι αυτά τα οποία διδάσκει αυτός ο Άγιος άνθρωπος, ο οποίος συνέγραψε τον ακάθιστον λεγόμενον ύμνον. Από τις σημειώσεις μου εδώ βλέπω ότι ευρισκόμεθα περίπου στην τελευταία στάση και συγκεκριμένως το γράμμα Φ και πιο συγκεκριμένως το τέταρτο χέρε αυτή τη στάσεως. Λέγει εδώ από αυτό που διαβάζω χέρε της κολυβήθρας ζωγραφούσα των τύπων, χαίρε της αμαρτίας ανερούσα των ρήπων. Χαίρε, λέει, εσύ που συμβολίζεις την κολυβήθρα δια της οποίας εκαθαρίστη ο ρήπος. Ξέρετε ότι ο άνθρωπος έρχεται λεπρός εις τον κόσμο, διότι φέρει το προπατορικό λεγόμενον αμάρτημα. Αδιαφόρος εάν δεν έχει δικές του αμαρτίες, διότι είναι μικρός, όμως φέρει αμαρτία. Έρχεται και χωρισμένος από τον Θεό, έρχεται νεκρός του το τυπήν, διότι νεκρός θα να πει αποκεκωμένος από την ζωή. Ένα φως είναι νεκρό, είναι σκοτεινό όταν είναι αποκεκωμένο από το φως. Κάθε άνθρωπος που έρχεται εις τον κόσμο νεκρόσον πρέπει να ταφεί και η κολυμβήθρα είναι ταφή. Θάπτεται ο άνθρωπος και ανίσταται. Θάπτεται τρεις εις τιμήν της Αγίας Τριάδος και της Τριημέρου ταφής του Κυρίου και ανίσταται ένας καινούριος άνθρωπος. Η Παναγία είναι αυτή η οποία έφερε αυτόν ο οποίος εθέστησε το βάπτισμα, την κολυμβήθρα αυτή. Πλέον ο άνθρωπος πλένεται εάν είναι μεγάλος και έρχεται μεγάλος στο βάπτισμα και από το προπατορικό αμάρτημα και από τις θελημένες αμαρτίες. Εάν όμως είναι μικρός, καθαρίζεται μόνο από το προπατορικό αμάρτημα. Και χαιρετίζει λοιπόν την Παναγία μας που μας καθαρίζει από τον ρήπον αυτόν. Ναι, μας καθαρίζει από τον ρήπον αυτόν. Και με το δεύτερο χέρι, χέρι της αμαρτίας ανερούσα τον ρήπον. Το βάπτισμα είναι αυτό που ανερεί, καθαρίζει τον ρήπον που φέρει ο άνθρωπος, είτε το θέλει είτε όχι. Σας έχω πει πολλές φορές, όσο άγιο να είναι το ζευγάρι, το παιδί που θα φέρουνε θα είναι αμαρτωλό. Το σπέρμα πάντοτε είναι αμαρτωλό και έχει ανάγκη από εμβολιασμό. Και σας έφερα μερικά παράδειγμα κάποτε σε μια άλλη ομιλία. Λέμε, εάν σπείρουμε ένα κουκούτσι από ελιά, θα γίνει αγριλιά και θα έχει ανάγκη να εμβολιαστεί για να ξαναγίνει ελιά. Εάν σπείρουμε ένα κουκούτσι από πορτοκάλι, θα γίνει νεραδιά και θα έχει ανάγκη από εμβολιασμό. Θα διδάσκει φύση αυτά τα πράγματα. Έτσι λοιπόν και ο άνθρωπος, οσοδήποτε άγιος κι αν είναι, μα ο Αβραάμ, μα ο σφόδρα ηγαπημένος Δανιήλ, μα δεν ξέρω ποιον θέλετε, το σπέρμα του παραμένει αμαρτωλό.
και θα έχει ανάγκη εμβολιασμού. Έχει μια ωραία γνώμη ο Απόστολος Παύλος στην προς Ρωμαίου και λέει: συνέκλινε τους πάντας εις απήθειαν ή να τους πάντας ελεήσει. Όλοι, λέει, έρχονται μολυσμένοι και έχουν ανάγκη από έλεος. Δεν θα παρουσιαστεί άνθρωπος οποιοδήποτε και από πουδήποτε και αν προέρχεται που να μην έχει την ανάγκη να ελεηθεί από το Θεό, δηλαδή από τον Χριστό. Όλος ο κόσμος για Χριστού. Αυτό λοιπόν που αναιρεί τον ρήπον τόσον των ψυχικών που ερχόμαστε αποκεκωμένοι από τον Θεό, όσον και των ηθελημένων, αν έχουμε αμαρτίες, αν βαπτιστούμε μεγάλοι, όπως ο Άγιος Κωνσταντίνος, ο Μέγας Κωνσταντίνος, βαπτίστη πολύ μεγάλο. Τι δεν είχε στο παθητικό του, μα τι φόνους, μα τι πολέμους, μα. Όμως το βάπτισμα τα καθάρισε όλα αυτά. Αυτή είναι λοιπόν η Παναγία, η οποία συμβόλιζε την κολυμβήθρα αυτή που σώζονται και καθαρίζονται οι άνθρωποι. Το άλλο χαίρε λέγει ένα παράξενο πράγμα. Χαίρε, τη χαιρετίζει την Παναγία μας, χαίρε λουτήρ εκπλήνων συνείδησιν, χαίρε κρατήρ χειρνών αγαλίασιν. Χαίρε λουτήρ, λουτήρα που εκπλήνει συνείδηση. Δεν ξέρω αν έχετε απασχοληθεί ποτέ να υπάρχει ένα λουτρό να πλύνω το σώμα μου, το κεφάλι μου, τα χέρια μου, τους πόδας μου, να πλύνω τον εαυτό μου. Αυτό το καταλαβαίνω, αλλά λουτήρ να πλύνει συνείδηση και ότι συνείδηση έχει ανάγκη από πλύσιμο, αυτό δεν το καταλαβαίνω. Και πολλοί άνθρωποι μένουν δυστυχώς με άπλητον την συνείδησή των, εφόσον κατά τα άλλα λάμπουν και ευωδιάζουν, η συνείδησή σου είναι πολύ βρώμικη. Γρηγορότερα ομιλεί για κολυμβήθρα που αναιρεί τον ρήπον του ανθρώπου. Εδώ ομιλεί τώρα για ένα λουτήρα που πλένει τη συνείδηση. Τη συνείδηση. Ο λουτήρ που πλένει τη συνείδηση του ανθρώπου είναι το μυστήριο που εφεύθησε ο Χριστός, που λέγεται μετάνοια και εξομολόγηση. Δεν υπάρχει άλλος τρόπος να πλυθεί η συνείδηση η αμαρτήσατα του ανθρώπου. Δεν υπάρχει. Και οι άνθρωποι που δεν χρησιμοποιούν το φιλάνθρωπον αυτό μυστήριον, έτσι το λένε οι πατέρες, φιλάνθρωπο μυστήριο το λένε, το μυστήριο της μετανοίας και της εκτομολογήσεως. Και αν ο Χριστός μας δεν εθέστηκε αυτό το μυστήριο να υπάρχει στην Εκκλησία του, ουδής ο σωζόμενος. Κανένας, μα κανένας δεν θα υπήρχε Άγιος. Διότι τι ζήσετε και ούχα αμαρτή. Ποιος είναι ο άνθρωπος αυτός ο οποίος πέρασε από αυτή τη γη και δεν ημάρτησε, είτε λόγο, είτε ενέργο, είτε διανία. Ο άνθρωπος που πίνει την ανομία ενός το είδωρ κατά τον ιό. Ο άνθρωπος που είναι γεννημένος από γυναίκα. Πώς είναι δυνατόν να μην αμαρτήσει? Ή λίγο ή πολύ. Είναι αδύνατον. Και αν δεν υπήρχε αυτό το φιλάνθρωπο μυστήριο της μετανοίας και της εξομολογήσεως, ουδής ο σωζόμενος. Συνείδηση λοιπόν του ανθρώπου έχει ανάγκη από πλύσιμο, από λουτήρα. Και ξέρετε, τα σύγχρονα σπίτια δεν έχουν ένα λουτήρα μόνο. Απ' έξω θα βρεις 3-4 μέσα στο σπίτι. Απ' έξω. Από την αυλή ακόμη υπάρχει να πληθείς χοντρικά και έπειτα να περάσεις μέσα να πλύνεις λεπτομέρειες σώματός σου. Αυτό λοιπόν το εφέστης ο Χριστός που εγεννήθηκε από την Παναγία, και διότι αυτή μας παρουσίασε τον Χριστόν,
που μας έδωσε αυτόν τον φιλάνθρωπο λουτήρα για να πλένει τη συνείδησή του άνθρωπος, τη χαιρετίζει κατά αυτήν την έννοια. Πολλοί δεν ξέρουν ότι έχουν συνείδηση. Δεν με ελέγχει, λέει, η συνείδηση. Πώς δεν σε ελέγχει η συνείδηση? Τι είδους είναι υγιής η συνείδησή σου? Γιατί πολλοί δεν έχουν υγιής συνείδηση. Είναι άρρωστη η συνείδησή σου. Την έχουν σκεπάσει τη συνείδησή του. Η συνείδηση του ανθρώπου είναι πρεσβεία του Θεού σε εχθρικό έδαφος μέσα, την οποία πρεσβεία του ο Θεός ουδέποτε ανακαλεί από τον άνθρωπο. Η σάρξη σου, η ειδονή σου, το εγώ σου, ο κόσμος σου, το συμφέρον σου, σου λέει το άλφα. Μια φωνούλα από μέσα σου λέει, δεν είναι σωστό αυτό. Εσύ τι λες, κάτσε κάτω, εδώ θα ζήσουμε. Είναι ο κόσμος τέτοιος. Δεν μπορεί να πας με το σταυρό στο χέρι. Ας το Θεό. Πολλοί σταυροί βλάψουν. Απάντηση στη συνείδηση. Συνείδηση φωνάζει, ούτε εκτεστεί. Δεν επιτρέπεται αυτό. Δεν είναι σωστό αυτό που κάνει. Πολλοί συζητούν από πάνω, μια καρπαζά κάτω διλεγόν. Σκασμός κάτω. Και μαζεύεται. Ξανά σε μια άλλη στιγμή, σακ, σε έναν ύποπτο χρόνο, μέσα μεσάνυχτα ξυπνάς και αρχίζει και σε δουλεύει και σε ελέγχει. Γιατί δεν μπορεί να την αποβάλει. Δεν μπορεί να ανοίξει την πόρτα της, πήγαινε έξω να κοιμηθώ. Είναι μαζί. Πού θα πας? Στην εκκλησία θα πας. Δουαλέτα θα πας. Στο τραπέζι θα είσαι. Στο κρεβάτι θα είσαι. Στο τακτήρι θα είσαι. Πού θα είσαι? Στην είδηση είναι κοντά. Και μόλις της δοθεί ευκαιρία, οπ, σου πετάει τον πόντο. Αυτό που κάνεις δεν είναι σωστό. Αυτό που κλέψεις δεν είναι σωστό. Αυτό που πλαστογράφεις δεν είναι σωστό. Αυτό που είπες δεν είναι σωστό. Η περιφορά σου προς τους γονείς δεν είναι σωστή. Πέταξε τη μάνα σου έξω, δεν είναι σωστό. Που κάνεις άλλο έξω, δεν είναι σωστό. Φωνάζει. Τι βέβαια βρίσκεις να τις πεις απαντήσεις. Να τις πεις κάτι σε κάτω. Ναι, θα καθίσω κάτω. Αλλά θα έρθει η στιγμή που θα στριφογυρίσει το κρεβάτι και δεν μπορεί να κλείσει τη μάτια. Είναι ο έλεγχος της συνειδήσεως. Και αλίμον από τον άνθρωπο που παρότι εγλίτωσε όλους τους εισαγγελείς του κόσμου, δεν μπόρεσε να απαλλαγεί όμως από τη συνείδησή του. Συνείδηση, αγαπητοί μου, πρέπει να στέκεται σε λεπτή κατάσταση. Ορισμένοι την έχουν σκληρύνει τη συνείδησή του. Πολλών η συνείδηση έχει υποστεί προσχώση. Συνείδηση είναι σαν κάτι μοσαϊκά, καλά, εκλεκτά, θαμμένα από ύλη που έχει έρθει από βροχές, από ποτάμια, από κατεβασές. Έτσι είναι η κακία του κόσμου, η σάρκα, η δονή, η μόδα κλπ. Όλα αυτά πηγαίνουν και σκεπάζουν τη συνείδηση. Να μην φωνάζει, να μην μιλάει. Σκασμός στην άκρη. Πώς λένε ορισμένα παιδιά και ορισμένες κόρες στη μάνα. Σκασμός, κάσε στην άκρη. Εσύ να τρως και να μιλάς. Δεν έχει γνώμη. Να τρώει ένα πιάτο φαΐ μόνο και να θεωρεί και ευγνωμοσύνη η μάνα. Αν μιλάει στα παιδιά μπροστά, τα σοφά που μάθανε τον κόσμο και είδανε τον ήλιο μπροστά από τη μάνα τους, με τον εγωισμό τους. 100 χρονών η Αλεπού, 105 το Αλπόπουλο. Εκεί έχουμε καταδείξει σήμερα. Όταν της δοθεί όμως, λέγω, η ευκαιρία, δεν θα σε αφήνει να κλείσμα. Θα λιώσει τον απάνω κόσμο και δεν θα μπορείς να την ικανοποιήσεις ποτέ σου τη συνείδηση, εάν την αφήσεις και σκληρινθεί. Γι' αυτό πολλοί άνθρωποι συμπεριφέρονται κατά τέτοια έννοια και χαρακτηρίζονται από μερικούς ως ασυνείδητοι, όχι ως ασυνείδητοι, ως φωνής της συνείδησεώς. Έχουν φωνεύσει, έχουν νεκρώσει, έχουν σκεπάσει τη συνείδηση ώστε να μην εκφράζεται, να μην έχει γνώμη, να μην ακούγεται ο λόγος του Θεού. Διότι ο άνθρωπος το λόγο του Θεού τον έχει μέσα του από τη συνείδηση. Η συνείδηση σου δέποτε τον άνθρωπο τον οδήγησε στο κακό. Μάλιστα τον χειροκροτεί αν κάνει κάτι το σωστό. Αν του δίνεται ευκαιρία να κλέψει και δεν έκλεψε, τον χειροκροτεί. Αν βρήκε κάτι και δεν είναι δικό του και το έδωσε πίσω, του λέγει μπράβο. Εάν πάλι κάνει κάτι κακό ή ένα θέμα, αμέσως
ο έλεγχος φωνάζει από μέσα, ούτε εκτεθεί, αυτό που έκανες δεν είναι σωστό. Βέβαια φροντίζει να το σκεφάσει, φροντίζει να το δικαιολογήσει, ότι έτσι είναι, τώρα είμαστε νέοι, μια ζωή θα κάνουμε, θα φύγουμε, δεν υπάρχει τίποτα από τον κόσμο. Αυτά είναι ψέματα, είναι παραμύθια της χαλιμάς αυτά, τίποτα. Όσον η συνείδηση σου λέει όχι, όχι θα κάνει. Δεν πάει να σου πει παπά, δεν πάει να σου πει δεσπότη, δεν πάει να σου πει πατριάρχη, δεν πάει να σου πει άγγελο εξ ουρανού. Εφόσον η συνείδησή σου σου λέει όχι, εσύ θα κάνει όχι. Είναι η φωνή του Θεού. Μόσαστε τι λέει ο Παύλος, προκειμένου ο άνθρωπος να πάει να κοινωνήσει. Δοκιμαζέστο, έκαστο σε αυτόν και ούτω εκ του άρτου εστιέτο και εκ του ποτηρίου πεινάτο. Άσο τον παπά. Σου είπε καλός, μπράβο, εντάξει. Αλλά εξήτασε και εσύ, μίλησε με τον εαυτό σου. Να δούμε τι σου λέει η συνείδηση. Εσύ καλά, πήρες την ευχή να πας. Για μίλησε όμως με τον εαυτό σου. Γιατί όσα ξέρεις εσύ με τη συνείδησή σου, δεν τα ξέρει κανένα. Και πολλές φορές μας λένε πράγματα, άγιοι άνθρωποι, που δεν ανταποκρίνονται στον εσωτερικό κόσμο το δικό μας. Καθένας έχει ιδίαν γνώμη του εαυτού του και τον ξέρει στις λεπτομέρειες πως εκδηλούται, πως σκέπτεται, πως φαντάζεται, πως αισθάνεται, πως ζει. Οι τυφλοί φροντίζουν, δεν ξέρω τι άλλο μπορεί να υποστούν, ουδέποτε όμως να χάσουν τη λεπτότητα εδώ μπροστά από τα δάχτυλά τους, διότι έχουν μία γραφή που δια της αφής αντιλαμβάνονται τα γράμματα, διαβάζουν, ψάλλουν, επαγγέλνουν κλπ. Αν αυτά σκληρινθούν μπροστά εδώ, σκληρινθούν, τότε δεν μπορούν, δεν έχουν την αίσθηση της γραφής αυτής, ώστε να μπορέσουν να ανταποκριθούν σε αυτό που θέλουν. Έτσι η συνείδηση δεν θα αφήσει απάνω στη συνείδησή σου να πατήσει δια της αμαρτίας ο διάβολος. Όλοι περάσαμε από την αμαρτία και άλλοι είμαστε μέσα στην αμαρτία ακόμη. Εφόσον ο νέος, εφόσον είναι νεάνη, μένει μακριά από την αμαρτία, μακριά από τη σάρκα, μακριά από τον κόσμο, μακριά από την αγκαλιά, με έναν λόγο που θα ακούσει, σόκιν, βομολογία, δεν ξέρω τι, κοκκινή. Δεν δέχεται η συνείδηση. Υπάρχει εδώ η εντροπή κλπ. Αν η κόρη ή ο νέος μπουν λίγο στην αμαρτία της σαρκός, αρχίζουν να κάνουν υποχωρήσεις, μα ένα χάδι, ένα φιλί, ένα απλό φλερ κλπ, αρχίζει η καρδία να σκληρύνεται και ανέχεται τώρα. Γρηγορότερα δεν ανέχεται λόγο, τώρα ανέχεται πράξη. Γρηγορότερα εκοκίνιζε αυτός ή αυτή, τώρα κοκκινίζεις εσύ που τους βλέπεις και αυτοί δεν κοκκινίζουν, θα τους σκύλους έξω στον δρόμο. Καταλάβετε, γιατί, διότι άφησε το σατανά και επάτησε επάνω στη συνείδηση. Κάτσε κάτω, εσύ είναι ο κόσμος και θα εγώ δεν μπορεί να είμαι πιστοδρομικός και οι άλλοι τι είναι, εγώ μαγιότερος και τα τι αυτά. Δεν χρειάζονται αυτά, είναι ταμπού, είναι κατευθυμένα, είναι. Απαντήσεις στη συνείδηση που φωνάζει ούκερ. Μεγάλο πράγμα αυτό. Αν υπάρχουν λοιπόν αρρωστημένες συνειδήσεις που δεν εκφράζονται σωστά για τη σωτηρία του ανθρώπου, υπάρχει ο λουτήρ να πάει να τον πλύνει. Βλέπεις πολλές κοπέλες, γυναίκες και λοιπά ή και κυρίους και μουσκεύουν, φουσκώνουν τα ποδάρια τους εκεί και έχουν κάτι πέτρες και τα τρίβουν και τα φτιάχνουν για τους σκάλους, για να τα ομορφύνουν. Έτσι είναι και η συνείδηση. Θέλει τρίψιμο, θέλει ελαφρόπετρα γερμανική, να φύγει ο κάλος από πάνω της αμαρτίας, ώστε αμέσως να έχει την πληροφορία τι είναι σωστό και τι δεν είναι σωστό. Εάν δεν πληθεί, εάν δεν τριφτεί, εάν δεν καθαριστεί και δεν διατηρείται η συνείδηση του ανθρώπου λεπτή, να μην δέχεται τίποτα, όπως η κόρη του οφθαλμού, δεν κάνει ζήμα, δεν έχει τον μπούσουλα, δεν έχει τη βελόνη η οποία τρέμει και σε οδηγεί πάντοτε σοντά εν σχέση με τον βορρά.
Αν χαλάσει η πηξή, το καράβι όσο καλή θέληση και όσο καλή αξία και τέχνη και εμπειρία αν έχει ο καπετάνιος, θα πάει στο βράχο οπωσδήποτε, διότι η βελόνα τον εγέλασε, ήταν χαλασμένη ή το λατωματική. Έτσι πολλοί άνθρωποι που δεν πρόσεξαν τη συνείδησή τους, με το παραμικρό που εσκονίζεται, που ελερώνεται, που ελασπώνεται, δεν έφτευδαν να τα καθαρίσουν στο μυστήριο αυτό, στο λουτρό της μετανοίας της εκκρεμολογήσεως, εσκληρίστησαν και είναι θηρία σήμερα. Και βλέπει τη μάνα σήμερα που βλέπει την κατσαρίδα και κάνει φτερό από το φόβο, το παιδί να το πιάνει και να το στραμπουλίζει και να το διπλώνει στα χαρτιά και να το πετάει στο σκουπιδιάρι. Αυτό το θηρίο η μάνα που δεν το κάνουνε ούτε λένε ούτε τίγρη, το κάνει η μάνα που φοβάται ταυτόχρονα την κατσαρίδα, φοβάται, φοβάται το ποντικάκι και δεν φοβάται να σκοτώσει το παιδί. Δεν είναι έτσι? Γιατί? Διότι η συνείδηση ήδη έχει αγριεύσει, έχει σκληρινθεί, δεν κοκκινίζει από τίποτα, δεν φοβάται από τίποτα. Αλίμον από τους ανθρώπους αυτούς οι οποίοι διατηρούνται σε αυτή την κατάσταση. Και ένα βράδυ είχα πει κάτι, νομίζω, σε μια άλλη στροφή, αναφορικός με τη συνείδηση που ορισμένοι δεν την περιποιούνται όσο πρέπει και ορισμένοι την έχουν φωνεύσει και χαρακτηρίζονται ασυνείδητοι. Ήταν κάποιος, είχα πει, που είχε ένα εξοχικό και ο στήλος τη νύχτα εγάβγιζε. Και αυτός, διότι ήθελε να κοιμηθεί και τον άφηνε ο στήλος, έβγαινε στο μπαλκόνι και έλεγε «Σκασμός!» και ο στήλος μάζευε. Σε λίγο όμως, ξανά ο στήλος εγάβγιζε, ελάχτιζε, έτρεχε γύρω-γύρω. Ξανά έβγαινε αυτός «Σκασμός!» σου είπα. Μαζευόταν ο στήλος. Σε λίγο όμως, ξανά έκανε. Μέχρι που θύμωσε, σηκώθηκε, πήρε το δίκανο, κατέβει κάτω, του δίνει μια φωτιά, το σκοτώνει και πήγε και κοιμήθηκε ήσυχο. Αλλά το πρωί βρήκε από κάτω το μαγαζί του κλεμμένο. Ο στήλος έβλεπε ότι απ' έξω είναι άνθρωποι ξένοι και γυρίζουν, ή κλέπτε προφανώς. Κοιμήθηκε, αλλά βρέθηκε κλεμμένο. Έτσι ακριβώς είναι. Αυτό συμβαίνει στους ανθρώπους οι οποίοι φωνεύουν τη συνείδησή τους, δεν ακούνε τη φωνή της συνείδησεώς τους ή επόρωσαν τη συνείδησή τους και δεν οδηγούνται σωστά όπως το έχει τάξει ο Θεός για κάθε άνθρωπο. Προσέξτε λοιπόν το μπούσουλα αυτόν που λέγεται ψυχή. Έχει υποστεί λοιπόν λόγω της κοσμικότητος και της ειδονής του κόσμου τούτου προσώθη. Τι κάνουνε όταν από κάτω υπάρχουν θησαυροί, όταν υπάρχουν μοσαϊκά από κάτω, όταν υπάρχουν έργα τέχνη, τι κάνουνε? Τα ξεχώνουν, τα καθαρίζουν, τα πλένουν και ξαναπαρουσιάζεται όλη η έγκληση και η θυπνότης του έργου εκείνου. Έτσι είναι. Αυτό χρειάζεται και στην ψυχή του ανθρώπου. Και χαιρετίζει λοιπόν την Παναγία μας ότι εκπλύνει τη συνείδηση αυτών που φέρει. Αυτός έφτιαξε το μυστήριο αυτό, το οποίο ακούσατε το Πάσχα το βράδυ και κλεισμένων των θυρών που έφυγε στο μέσον που έλειπε ο Θωμάς, είπε «Ειρήνη μην, εγώ θα φύγω, λάβετε Πνεύμα Άγιον, αν τινόν κρατείτε τα αμαρτία και κράτετε, αν τινόν καθαρίσετε, συγχωρήσετε να είναι συγχωρημένες». Επέστησε το μυστήριο της μετανοίας και της εξομολογήσεως το φιλάνθρωπο αυτό μυστήριο, που αν δεν υπήρχε δεν θα υπήρχε άνθρωπος στον παράδεισο κανένας, το οποίο πλένει, καθαρίζει τη συνείδηση του ανθρώπου. Ρωτάτε λοιπόν τη συνείδησή σας αν θέλετε και αν την έχετε πλημμένη. Αν δεν την έχετε πλημμένη, τότε θα απαντήσει κατά την καρδία σας, όχι κατά το συμφέρον σας. «Χαίρε κρατήρ» λέγει στη συνέχεια, «κυρνών αγαλίαση». Κρατήρ είναι το ποτήρι. Τι μας εκέρασε η Παναγία και αγαλιάσει το πνεύμα μας? Το Χριστό. Το ποτήριο με το οποίο μας εκέρασε η Παναγία και αισθανόμεθα αγαλίαση είναι ο Χριστός. Που το ποτήριο αυτό δεν είναι το μόνο τότε που παρουσίασε το Χριστό, αλλά στη συνέχεια. Και σήμερα ακόμη το ποτήριον το Άγιο που βγαίνει και μας κερνάει την αγαλίαση της σωτηρίας από τον ίνεωνα για τον άλλον,
είναι μέσω της Παναγίας. Το ξέρει ο άνθρωπος ότι το ποτήριο της αγαλιάσεως είναι το ποτήριο της ζωής, το ποτήριο η Θεία Κοινωνία που βγαίνει με το Άγιο Ποτήριο. Αυτό έχει υπόψη του εν πνεύματι Αγίο ο άνθρωπος αυτός και τη χαιρετίζει και εκεί πέρα, χαίρε κρατήρ, χαίρε δηλαδή ποτήριο με το οποίο μας προσφέρει αγαλία ψυχής και σώματος, διότι είναι και για την ψυχή και για το σώμα ο Χριστός, το σώμα και το αίμα του Χριστού. Στη συνέχεια έχει ένα άλλο χαίρε που λέγει «Χαίρε οσμή της Χριστού ευωδίας», δηλαδή που αναδίδει ευωδία το Χριστό, δηλαδή «Χαίρε ζωή μυστικής ευωσίας». Είναι συνδεδεμένο με το γρηγορότερο ειδάφιο. Εκεί λέγει «Χαίρε κρατήρ κυρνών αγαλίασιν», που κυρνάς αγαλίαση, το Άγιο Ποτήριο. Εδώ χαίρε, λέει «Χαίρε ζωή μυστικής ευωσίας», δηλαδή ευωχούμε, πάνω να πει τρέφομαι, απολαμβάνω. Δεν είναι σαρκικά αυτά, δεν είναι υλικά, είναι όλο πνευματικά, όπως καταλαβαίνετε. Μυστική ευωσία είναι η Θεία Κοινωνία. Χαίρε ζωή μυστικής ευωσίας, δηλαδή μυστικός εφραίνεται και μυστικός λαμβάνει ζωή. Πώς λέγεται η Θεία Κοινωνία? Μυστικός δείπνος. Γιατί λέγεται μυστικός ο δείπνος? Διότι έγινε κρυφά ή γίνεται κρυφά? Όχι. Διότι παρότι μεταλαμβάνεις άρτον, μυστικός κοινωνείς Χριστό, ζωή. Παρότι μεταλαμβάνεις ένα υλικό πράγμα, τον άρτον, νεκρό πράγμα, άνευ ζωή, μέσα αυτό μυστικός έχει ζωή. Αυτό είναι. Του δείπνου του, του μυστικού, σήμερον Ιε Θεού, κοινωνών με παράλαβε, πάρε με και μένα στο τραπέζι σου αυτό, που μυστικός διαμέσου του άρτου και του ίνου θα μου δώσεις την ζωή. Σας είπα ένα βράδυ το παράξενο πράγμα αυτό. Πολλοί όταν ακούνε περί άρτου και ίνου δεν θέλουν να παραδεχτούν ότι πίσω από αυτό υπάρχει το σώμα και το αίμα του Κυρίου. Δεν μπορούν να το πιάσουν. Εγώ λέει άρτον γεύομαι και ίνον γεύομαι. Και πολλές γυναίκες λένε εγώ εζήμωσα το πρόσφορο αυτό. Κάποτε εκείνη ήταν μεγάλη εβδομάδα, μεγάλη Πέμπτη, και μια γυναίκα από το χωριό είχε ζυμώσει το προσφορό της και ήξερε ότι ο ιερέας αυτό προσεκόμισε. Αποτέλεσμα, όταν μπήκε και αυτή στη σειρά να πάει να κοινωνήσει και ήθελα κανένα δύο πρόσωπα να φύγουν από μπροστά να φτάσει, αυτή μέσα της χαμογέλασε, διότι ο πάτερ έλεγε μεταλαμβάνει η δούλη του Θεού τάδε το σώμα και το αίμα του Χριστού. Είπε μέσα στο νου της αυτή, τι σώμα και αίμα, εγώ το ζήμωσα το πρόσφορο. Είπε μέσα της, δεν το πείθε κανέναν. Έρθε η ώρα να προσυνήσει, να κοινωνήσει και αυτή, και όπως θα πήρε με την Αγία Λαβίδα από το Άγιο Ποτήριο να της δώσει, το κομμάτι αυτό έγινε σάρξ με αίμα απάνω στο, στη Λαβίδα, στην Αγία Λαβίδα. Τρόμαξε αυτή, έπεσε χαμέλη πόθυμος, χωρίς να ξέρει κανείς τι συνέβη, και ο πάτερ εναπέθεσε μέσα το Άγιο Ποτήριο με την Αγία Λαβίδα. Και βγαίνει στον κόσμο και λέει, φαίνεται είμαι πολύ αμαρτωλός. Να προσευχηθούμε στο, να με συγχωρήσει.
Αυτό και αυτό έγινε, παιδιά μου. Γιατί όλος ο κόσμος δεν ήξερε. Ήταν μια γυναίκα που λιποθύμησε, αλλά δεν ήξεραν περί τίνους πρόκειται. Εν πάση περιπτώσει, τη βόχησαν αυτή να έρθει στον εαυτόν της και λέει δειλά-δειλά, δεν είσαι εσύ ο αμαρτωλός πάτερ. Είμαι εγώ η αμαρτωλός. Διότι εγώ έφτιαξα το πρόσφορο που προσκόμισε σήμερα. Και είχα μέσα στο νου μου όταν ερχόμουν να κοινωνήσω, πώς λες ότι είναι σώμα και αίμα Χριστού? Κάθε στιγμή εγώ το έφτιαξα αυτό. Εγώ το ζήμωσα. Πώς είναι δυνατόν να είναι σώμα και αίμα Χριστού? Και εφόσον το εξομολογήθη αυτό και τη διάβασε συγχωρητική ευχή ο ιερεύς, ξαναγυρίζει ο πάτερ στο Άγιο Ποτήριο και είδε ότι ξανά ήτανε άρτος και ίνος. Πίσω λοιπόν από αυτά τα δύο υλικά πράγματα, των άρτων και των ίνων, κρύπτεται μυστικός η ζωή. Και δεν θυμάμαι τι μιλούσαμε κάποιο βράδυ εδώ και είπαμε ότι ένα αυγό, αν έχει ο άνθρωπος στο χέρι του, βλέπει σούφλιο και το περιεχόμενο, την τροφή. Δεν βλέπει συνήθως τίποτα άλλο. Όμως όταν το βάλει από κάτω σε στερούγες της κότας, σε λίγες μέρες θα το βγάλει πουλί. Άρα δεν είναι το τσούφλιο μόνον και αυτό που τρώμε εμείς, το λεύκομα και το κροκό. Έχει και ζωή μέσα αυτό. Απόδειξη είναι ότι γίνεται πουλί. Έτσι είναι και ο άρτος και ο ίνος. Και είναι μια μυστική ευοχία. Μυστικός επικοινωνής, κοινωνής με αυτό το Θεό σου, ο οποίος ήρθε από την Θεοτόκον και τρέφεσαι και διαφωτίζεσαι και ενθαρρύνεσαι. Μυστικός όμως, γι' αυτό εδώ τη χαιρετίζει. Πιο πάνω τη λέει κρατήρ ποτήρι που κερνάει αγαλίαση, σωτηρία ψυχής και σώματος. Πιο κάτω τη λέγει ότι είναι ζωή, αλλά μυστικός, μυστική ευοχία. Χαίρεται, τρέφεται, θάλπεται η ψυχή, μυστικός όμως. Γι' αυτό λέγει τον δεν νουν τρέφει ξένος. Κατά ένα μυστήριον τρόπον τρέφεται ο νους, διανοίγεται η διάνοια, βλέπει ο άνθρωπος, ενθαρρύνεται, δύναμη παίρνει να νικήσει τη σάρκα του, να νικήσει τον κόσμο. Όλα αυτά ιεροκριφίως, ιεροκριφίως. Δεν ξέρει ο άνθρωπος τι είναι τρόπο. Και έχει και ένα άλλο η Εκκλησία, αν σας το πω, το θυμηθείτε, και στην παράκληση το ακούμε που λέγει «Πάσα ψυχή ζωούτε, καθάρση υψούτε λαμπρύνετε, τη τριαδική μονάδη ιεροκριφίως». Δεν ξέρεις πώς. Βλέπεις υλικά πράγματα απ' έξω, βλέπεις πετραχύλι, βλέπεις νερό στο βάπτισμα, βλέπεις λάδι στο ευχέλαιο κλπ. Όμως από κάτω από αυτά υπάρχει χάρις Πνεύματος Αγίου, η οποία ενεργεί ιεροκριφίως στα πάθη του ανθρώπου, τόσο στα ψυχικά όσο και στα σωματικά. Έτσι τη χαιρετίζει εδώ. Και τέλος λέγει το χαίρε νύμφη ανήφευτε. Έπειτα ερχόμαστε στο γράμμα Χ. Σε αυτό το γράμμα έχει κάτι το δογματικό. Λέγει «Χάριν δούνε θελήσας οφλημάτων αρχαίων ο πάντων χρεολήτης ανθρώπων». Θέλει, λέει, να δώσει χάρη σε εκείνα που οφείλουν οι άνθρωποι από Αδάμ μέχρι στην τελεία των αιώνων. Διότι δεν πληρώνει ο άνθρωπος για τη σωτηρία του, του χαρίζονται. Χάριν δούνε θέλων οφλημάτων αρχαίων και προπατορικού αμαρτήματος και άλλων ηθελημένων αμαρτημάτων. Ο πάντων χρεολήτης ανθρώπων. Δεν υπάρχει έξω του Ιησού κάποιος που μπορεί να πληρώσει τις αμαρτίες μας, τα χρέη μας. Αυτός λοιπόν ο πάντων επεδίμησε διε αυτού
ο ίδιος ο εαυτός του δεν έστειλε κανέναν άλλον για τον Χριστός, είναι ο ίδιος ο Θεός. Θεός ειν εν Χριστώ κόσμον καταλάσσον εαυτό, γράφει ο Παύλος στη Β' Κορινθίους ε19. Μέσα στο Χριστό είναι ο Θεός ο ίδιος, είναι ο Εμμανουήλ, ο μεθυμών Θεός που έγινε άνθρωπος και ήρθε σε εμάς. Επεδίμησε λοιπόν, όχι αποδίμησε έφυγε, επεδίμησε ήρθε δια εαυτού, ο ίδιος ο εαυτός του, προς τους αποδήμους της αυτού χάριτος. Ο άνθρωπος έγινε απόδημος, έφυγε από τη χάρη του Θεού, δεν θέλει κοντά στο Θεό, έγινε άσωτος Υιός, άφησε το πατρικό, δεν θέλει του Θεού να ακούει, δεν θέλει το Ευαγγέλιο, δεν θέλει την ουθεσία, απεδίμησε, έφυγε. Διότι θέλω να ξέρετε ότι δεν έφυγε ο Θεός από τον άνθρωπο, λένε οι γιαγιές. Κάποτε λέει ο Θεός ήταν χαμηλά, λέει, ο ουρανός, και γλύφανε, λέει, τα βόδια τον ουρανό, παράδειγμα. Τώρα, λέει, πήγε ψηλά. Δεν πήγε ψηλά ο Θεός, απεμακρύνθη ο άνθρωπος. Ο Θεός είναι όπως τα κρεμαστάρια αυτά που πάμε στο αυτοκίνητο ή στο τρόλεϊ. Δεν έχει από πάνω κάτι χειρολαβές και λέει κρατηθείτε από τα χειρολαβά, διότι σε ένα σκορτσάρισμα ή θα βρεθείς μπροστά στο μπαρμπρίζ ή θα βρεθείς πίσω ή θα κρεμοτσακιστείς μέσα. Κρατήσου. Δεν έρχεται η χειρολαβή στα χέρια τα δικά σου εδώ κάτω για να πιαστείς. Εσύ θα τεντωθείς, εσύ και εγώ θα πάμε να πιαστούμε. Αυτός είναι ο Θεός. Ο Θεός δεν άλλαξε. Είναι σαν τον ήλιο που από τότε που τον έφτιαξε ο Θεός κάνει την ιδίαν τροχιάν. Κάθε πρωί δίδει παρόν και κάθε βράδυ χαιρετίζει. Αν θέλεις βγαίνεις και ηλιάζεσαι. Αν δεν θέλεις κάθεσαι μέσα και σε τρώνει κατσαρίδες. Αυτό είναι. Αυτός είναι ο ίδιος. Είναι ο παππούς με τα τεντωμένα χέρια και λέει στο εγγονάκι, πιάσου να μην κρεμοτσακιστείς στον δρόμο. Κρατήσου να μην σε φάνε τα σιλιά και να μην μπαίνεις πουθενά. Πιάσου. Και ο άνθρωπος δεν πιάνεται. Φεύγει μακριά. Ο Θεός είναι σαν την προβατίνα που είναι καθισμένη και δεμένη κάτω στο παλούκι, αλλά το αρνί τρέχει ένθεν και εκείθεν και το τρώει ο λύκος. Επεδίμησε λοιπόν ο ίδιος ο Θεός σε ποιους? Εις τους αποδήμους τη χάριτος. Πλήρωσες τίποτα για να έρθει στον κόσμο? Ποιος σου την έδωσε τη ζωή? Ποιος σου έδωσε το φως? Ποιος σου έδωσε το νου? Είναι νόμοι του Θεού, είναι του Δημιουργού. Όλη η χάρη λοιπόν αυτή που σε έφερε εκ του μη όντως εις το είναι, δεν τη θέλει, δεν την αγνωρίζει και φεύγει. Αποδημείς λοιπόν της χάριτος. Έφυγες εις χώραν μακράν σαν τον άστοτο Υιό. Αυτός έρχεται εδώ στη γη να τον βρει τον άνθρωπο. Επεδίμησε, λέει, διε αυτού ο ίδιος προς τους αποδήμους της χάριτος και σχίσας το χειρόγραφον ακούει παραπάντων ούτως αλληλούια. Δηλαδή δόξα στο Θεός, σε ευχαριστούμε για αυτό που έκανες για μας, που μας έξεσε στο προπτωρικό αμάρτημα και μας έδωσε σε την ευχέρεια ό,τι αμαρτίες κάνουμε πάλι να μπορούμε, πλένοντάς στο μυστήριο της μετανοίας της εξομολογήσεως και ξεβγάζοντάς την ψυχή μας στο αίμα του Χριστού, του κρατήρος αυτού, διότι όλα τα αίματα, όπως ξέρετε, λένε και δεν καθαρίζονται, μόνο το αίμα του Ιησού Χριστού καθαρίζει μας από πάσης αμαρτίας. Είναι η σκηνή αυτή που δεν πρέπει να λείπει ποτέ από τον άνθρωπο. Ο άνθρωπος φεύγει μακριά στα φαράγγια να κάνει τη ζωή του και κάποτε τον φέρνουν σε μια κουβέρτα μέσα μαζεμένων, κάποτε τον μαζεύουμε σε κάποιο τρελοκομείο, κάποτε τον μαζεύουμε σε κάποιο νοσοκομείο τύπου Συγκρού, κάποια, άλλοτε κάποια απατημένη μητέρα του βγάζει τα έντερα διότι πήρε τον πατέρα των παιδιών, κάποιος απατημένος σύζυγος βγάνει τα έντερα, πετάει βιτριόλι στα μάτια της Αλληνής γιατί πήρε τον πατέρα των παιδιών ή τη μητέρα των παιδιών. Αυτά είναι τα αποτελέσματα των αποδήμων, αυτοί που απομακρύνονται
από του Θεού το δρόμο. Επί αγάπη του λοιπόν ο Θεός άφησε το θρόνο του και ήρθε, άφησε τα 99 και ήρθε για το ένα, για το απολός, για τον άνθρωπο. Ήρθε να βρει, λέει, ωραία τι έχει εκεί πέρα στην παραβολή του απολωλότος προβάτου. Ο Τζουπάνος είχε, λέει, 100 πρόβατα, έχασε το ένα, άφησε τα 99 και ήρθε να βρει αυτό. Το πρόβατο όμως δεν βρίσκεται από τον Τζουπάνο. Εάν δεν θέλει το πρόβατο να βρεθεί, αν το πρόβατο εκεί που θα απομακρυνθεί δεν βελάζει και δεν νοσταλγεί να επιστρέψει στη μάντρα, να επιστρέψει στη μάνα, να επιστρέψει μαζί με τα άλλα, ουδέποτε θα το συναντήσει, ουδέποτε θα το βρει, όσο να ζητάει ο Τζοπάνος. Αν όμως βελάζει και θελήσει να επιστρέψει, θα το βρει ο Τζοπάνος. Εκεί έξω αν θα μείνει, θα το φάει οπωσδήποτε ο λύκος. Αυτό συμβαίνει σε πολλούς. Δεν τον θέλουν τον Χριστό. Δεν τη θέλουν την Εκκλησία. Δεν θέλουν να ακούνε την παρθενία της Παναγίας. Δεν θέλουν να τα ακούνε αυτά τα πράγματα. Διότι τους ελέγχει τον παράνομο βίο τους και την παράνομο ζωή τους. Έτσι λοιπόν, έχει το θέμα από τις απόψεως. Το ότι ήρθε αυτός από την αγάπη του προς τον άνθρωπο. Δεν τον εκάλεσε ο άνθρωπος. Κανένας δίκαιος δεν υπήρχε. Ούτε του υποσχέθησαν τίποτα Θεού, ούτε ήξεραν καν που θα ήρθαν και που υπάγουν. Και ήρθε μόνος του, άφησε το χρόνο του και ήρθε εδώ, έγινε άνθρωπος για να βοηθήσει τον άνθρωπο. Και ο άνθρωπος δεν θέλει. Το μέν του λέει του ενός ότι επεδήμησε, ο άνθρωπος όμως αποδήμησε, έφυγε μακριά από τη χάρη αυτή του Χριστού. Και εσύ σας λέει το χειρόγραφον, τόσε το χειρόγραφον. Όταν ο Χριστός εσταυρώθη στο Γολγοθά, το πρώτο θαύμα που γίνε ήταν ότι το καταπέτασμα εσχίστη από άνω στον έως κάτω στο ναό της Σολομόντος. Ο μεν Χριστός εσταυρώνεται έξω του τείχους της παλαιάς Ιερουσαλήμ και το θαύμα γίνεται το κάτω, μέσα στο ναό της Σολομόντος. Αυτό το τέμπλεο που ήταν μπροστά, το καταπέτασμα αυτό, ήταν η αμαρτία. Τα χειρόγραφα των ανθρώπων, τα οποία μπήκανε μεταξύ του Θεού και του ανθρώπου. Και αποτέλεσμα είναι ότι ήρθε ο Χριστός και τόσπασε αυτό, τόσισε αυτό. Και από πάνω μέχρι κάτω πλέον είναι ελεύθερα πλέον. Μπορεί ο άνθρωπος να μιλάει με τον Θεό. Έφτιαξε την ωραία λεγόμενη πύλη, άνοιξε εκεί πέρα, να περνάει ο άνθρωπος να πηγαίνει στη Βασιλεία των Ουρανών. Γι' αυτό και όταν κοινωνεί ο άνθρωπος εκεί, παίρνει το Χριστό, απλώνει ο Χριστός το χέρι του και σερβίρει στον άνθρωπο, παίρνει ο άνθρωπος, γίνεται ένα με τον Χριστό και τον παίρνει μέσα. Της άφεσης αμαρτιών και ζωήν την αιώνιον, εκεί στην ωραία πύλη μπροστά γίνονται. Αυτό λοιπόν το χειρόγραφο των αμαρτιών όλου του κόσμου, τόσο στο Γολγοθά. Ορισμένοι δεν το δίνουν το χειρόγραφο. Και σήμερα υπάρχουν άνθρωποι που έχουν το κατάλογό τους. Γιατί όταν ο άνθρωπος αμαρτάνει γράφουν δύο. Γράφει ο άγγελος, γράφει και ο διάβολος. Και να θελήσει ο άγγελος να το κρύψει, θα παρουσιάσει ο Σατανάς το δικό του χειρόγραφο. Και θα πει εκεί, τότε, με εκείνον, με εκείνη, την ώρα εκείνη, σκέφτησε, έκανε αυτό, τούτο, τ' άλλο. Με λεπτομέρειες. Και με τη φωνή, ακόμη και με τη στάση μας και με τα υπονοούμενα τσάπα. Με λεπτομέρειες. Αποτύπωση πλήρως εκ μέρους του Σατανά. Δεν μπορεί ένας αληθινός Θεός να το αμφισβητήσει. Δεν μπορεί να γίνει ψεύτης για το χατήρι μας. Εμείς λοιπόν θα πρέπει, αν σαν άνθρωποι ξαναφτιάχνουμε χειρόγραφο, να το δίδουμε στο Χριστό. Χριστέ μου, καθάρισέ μου και αυτό. Και να κοιτάξουμε και να ζητούμε αυτό που λέει η Εκκλησία, εάν δεν είναι χριστιανά, συγγνώμη, εάν δεν είναι η ημέρα ηλία, αγία, ειρηνική και αναμάρτητο, όπως δεόμεθα στην Εκκλησία, και λέμε εμείς, παράσχου Κύριε, να μας δώσει. Ψέματα δηλαδή. Ποιος σκέφτεται ποτέ του να κάνει μια ημέρα σωστή, μια, όχι τη ζωή του όλη, μια. Και το δέεται και λέει, Κύριε να μας δώσεις την ημέρα, τελεία, αγία, ειρηνική και αναμάρτωση. Ούτε τελεία, ούτε αγία, ούτε αμάρτωση, ούτε ειρηνική, τίποτα. Βρώμικη, διεφθαρμένη, κοτσοβολιό, διαφθορά, κλοπή, αμαρτία, πορνεία, μοιχεία, εκτρός, θάματα, θάματα. Ούτε μια ημέρα ο άνθρωπος δεν έχει κάνει τελεία όπως τη δέεται. Και ξεροντάς το Πνεύμα το Άγιο, έχει βάλει μια ευχή. Στο τέλος και λέει, τουλάχιστον εάν η ζωή μας δεν είναι τέτοια ώστε να μην φοβόμαστε τον θάνατο ανά πάσα στιγμή, που ξέρετε πως μεθόδους θανάτους έχουμε βρει τώρα, λέγει
τουλάχιστον χριστιανά τα τέλη της ζωής ημών. Πάρε μας τουλάχιστον όταν γεράσουμε και μας εγκαταλείπει η αμαρτία. Γιατί εμείς δεν την εγκαταλείπουμε την αμαρτία, μας εγκαταλείπει η αμαρτία. Μη δυνάμενοι πλέον να πηδήξουμε φράχτες, μη δυνάμενοι πλέον να διαφθείρουμε ή να διαφθαρούμε, γινόμαστε άγιοι, περιστέρια, με το ζόρι. Τουλάχιστον λέγει να μας αρπάξει σε μια στιγμή που θα έχουμε κάποια αναλαμπή. Χριστιανά τα τέλη της ζωής ημών. Αυτό λοιπόν το χειρόγραφο των αμαρτιών ήρθε ο Χριστός και το εκάρχωσε στο σταυρό και το πλύνε με το αίμα του, και έτσι δεν μπορεί. Το αίμα του Χριστού καθαρίζει τις αμαρτίες και δεν βρίσκει ο Σατανάς να μας διεκδικήσει την ψυχή μας. Γι' αυτό κάθε άνθρωπος, οσοδήποτε καλός και αν είναι, εάν δεν έχει πληθεί με το αίμα του Χριστού η ψυχή του, κάντε του μαύρα κόλληβα από τώρα. Ακούω μανάδες που μιλάνε για τα παιδιά τους, δεν ξέρεις τι ήταν αυτό το παιδί κλπ. Με το Χριστό τι σχέση είχε? Με το Άγιο Ποτήριο τι σχέση είχε? Με το μυστήριο της μετανοίας και της εξομολογήσεως τι σχέση είχε? Με γητάς που σου έφερνε παντόφλες ή σε προσέχει κλπ. Καλό και Άγιο είναι αυτό το πράγμα. Άρα με το Χριστό είχε καμιά σχέση ο Μακαρίτης, η Μακαρίτισσα, το παιδί, το κορίτσι, εσύ, εγώ? Έχουμε καμιά σχέση με το Χριστό? Με αυτόν που εκπλύνει συνείδηση, με αυτόν που κερνά ευοχία, με αυτόν που δυστυχώς δίδει ζωή, έχει καμιά σχέση? Τότε να είναι ευλογημένο. Εάν όμως δεν έχει σχέση με αυτά, όσο καλός να είναι ο άνθρωπος, δεν έχει ανάγκη ο ουρανός. Όλοι οι καλοί άνθρωποι είναι όλοι στην κόλαση. Δεν υπάρχει καλός άνθρωπος στον παράδεισο. Χριστιανοί μόνον υπάρχουν στον παράδεισο. Χριστιανοί. Καλοί άνθρωποι είναι όλοι στην κόλαση. Μαζί με τους απίστους και τους άλλους. Εν πάση περιπτώσει, αυτό έχει εδώ. Και φτάνει τώρα στο πρώτο τελευταίο γράμμα που λέγει «Ψαλλοντές σου των τόκων ανυμνούμενθε πάντες ως έμψυχον ναών Θεοτόκε». Ψάλουμε τον τόκο σου, τον Χριστό. Ο τόκος είναι ο Χριστός. Όταν λοιπόν ψάλουμε τον Χριστό, υμνούμε τον Χριστό, προσευχόμεθα προς τον Χριστό, ανυμνούμεθε εσέ ταυτόχρονα, ανυμνούμε και σένα ως έμψυχον ναών, που μέσα στο δοχείο αυτό είχες τον Χριστό. Δεν είσαι ένας ναός με καρέκλες και με αναλόγια, αλλά που έχεις μέσα σου αυτό το Θεό ως έμψυχον ναών. Ο άνθρωπος είναι ναός Πνεύματος Αγίου. Κατοικεί μέσα του το Πνεύμα το Άγιο, εφόσον δεν αμαρτάνει. Όταν αμαρτήσει θα φύγει. Όπως φεύγει το μελίσι από τον καπνό, έτσι φεύγει και το Πνεύμα το Άγιο από την αμαρτία. Εδώ λοιπόν τη χαιρετίζει την Παναγία ότι είναι έμψυχος ναός. Έχει μέσα την πραγματική ψυχή, την πραγματική ζωή το Χριστό. «Εν τη σιγαρική σας γαστρή», μέσα στην κοιλιά της δικιάς σου λέγει, η κίσας έμεινε, παρέμεινε 9 μήνες όπως ξέρετε, ο συνέχων πάντα χειρή Κύριος, αυτός που κρατάει τα πάντα στο χέρι του, εκρατήθη, εκατοίκησε μέσα στην κοιλιά της δικιάς σου, σε υγείασε, σε εδόξασε και δίδαξε βοάνση πάντα και κήρυξε στους άλλους πως πρέπει να σε χαιρετίζουμε εσένα που έπαιξε σε αυτόν τον ρόλο. Υγείασεν, λένε οι καθολικοί. Παναγία λέει είναι εκτός προπατορικού αμαρτήματος. Ψέματα, ύβρι, βλασφημία. Ο Χριστός την υγείασε, ο Χριστός την καθάρισε και η Δία είπε μεγαλύνει η ψυχή μου τον Κύριο και η Γαλλία σε το πνεύμα μου επί το Θεό το σωτήρι μου και δικός της σωτήρας. Τότε θα είχαμε δύο αναμαρτήτους, θα είχαμε το Θεό και τη Θεοτόκο. Όχι, η Παναγία μας είναι από μητέρα και από μάνα, είναι εκ θερήματος ανδρός, είναι εκ θεμάτων. Ο Χριστός είναι εκ Πνεύματος Αγίου και Μαρίας της Παρθένου. Κατά συνέπεια και αυτή υγιάστη από το Χριστό. Τη χαιρετίζει λοιπόν, χαίρε σκ
σκηνή του Θεού και Λόγου. Σκηνή του Θεού και Λόγου. Χαίρε Αγίο, Αγία, Αγίων Μίζων. Τι είναι τα Άγια, ξέρετε? Είναι ένα μέρος της σκηνής του μαρτυρίου, το εσωτερικό. Εκεί, όταν η Παναγία μας πήγε από 3 ετών και έμεινε μέχρι 14, που υπήρχαν όλοι οι τύποι της Παναγίας εκεί πέρα μέσα. Η Ράβδος, η Βλαστήσασα του Αρών, που συμβόλιζε την Παναγία. Ένα ξηρό ραβδί βγάνει βλαστάρια και καρπούς. Μια Παρθένος γεννά άνθρωπο. Η στάμνα με το μάνα τι ήταν εκεί? Ένα χωματένιο σταμνί, είχε μάνα ουράνιο. Η Παναγία ένας χωματένιος άνθρωπος που έχει μέσα στη μάνα ουράνιο το Χριστό. Συμβολίζει την Παναγία. Το χρυσού θυμιατήριο τι ήταν εκεί πέρα? Τύπος της Παναγίας μας. Όπως και το θυμιατήριο εδώ, η κοιλία, το κάτω μέρος που βάζουμε μέσα το κάρβουνο και το θυμίαμα, η κοιλία είναι η Παναγία. Το θυμίαμα είναι το Πνεύμα το Άγιο. Ο άνθρακ είναι ο Χριστός. Τρεις αλυσίδες του θυμιατηρίου είναι Πατήρ Υιός και Άγιο Πνεύμα. Τα 12 κουδούνια που για πάνω είναι 12 Απόστολοι. Χρυσούν θυμιατήριον, από τότε είπε ο Υιός. Οι πλάκες που έφερε ο Μωσής το Λόγο του Θεού, τύπος της Παναγίας. Επιληθύνων πλακών ο Λόγος του Θεού, τεσσαρκωμένος εδώ από την Παναγία Παρθένο. Στράβατε. Όλα αυτά που υπήρχαν εκεί μέσα ήταν τύπος της Παναγίας. Εδώ λοιπόν τη χαιρετίζει και λέει, εσύ δεν είσαι σκηνή του μαρτυρίου απλώς, που έχει μέσα λιθάρια, που έχει μέσα πλάκες, που έχει το χρυσό θυμιατήριο, που έχει. Εδώ είσαι Αγία, Αγίων Μίζων. Έχεις τον πραγματικό Θεό μέσα τώρα εσύ. Εκεί ήταν οι τύποι οι δικοί σου. Μα εσύ είσαι σκηνή, ένας ναός, ένα σώμα που έχει τον πραγματικό Θεό μέσα. Γι' αυτό τη χαιρετίζει ότι είναι αγιωτέρα των Αγίων. Εκεί ήταν τύποι, εδώ είναι η ουσία. Χαίρε κυβωτέ, χρυσοθήσα το πνεύματι. Εκεί η κυβωτός ή το χρυσοθήσα. Κυβωτός του η Εκκλησία και τύπος της Παναγίας. Και πράγματι εντολή δοσμένη να γίνει από χρυσό κλπ. Εδώ η Παναγία δεν είναι χρυσοθήσα χρυσό, χρυσοθήσα το πνεύματι. Δηλαδή η χάρη του Πνεύματος του Αγίου την υγεία σε μέσα και έξω, την εχρύσωσε πνευματικό. Και τη χαιρετίζει. Χαίρε κυβωτέ, χρυσοθήσα το πνεύματι. Εκεί η κυβωτός εκείνη ήτανε με χρυσό φτιαγμένη. Χαίρε θησαυρέ, τη ζωή θα δαπάνητε. Η ζωή είναι ο Χριστός. Δεν δαπανάται, δεν σώζει, δεν τελειώνει ποτέ. Ο μελιζόμενος, λέγει ο Πάτερ εκεί, και ο ουδέποτε διαιρούμενος. Ο ευθυόμενος και ουδέποτε καταδαπανόμενος. Δεν τελειώνει ποτέ η ζωή αυτή και τη χαιρετίζει ότι είναι αδαπάνητο ζωή. Είχα κάτι, αλλά τα δαπάνησα. Δεν έχω τώρα. Δεν συμβαίνει αυτό στο Χριστό. Ζωή αδαπάνητε. Χαίρε τίμιον διάδημα βασιλέων ευσεβών. Αυτοί που πράγματι πιστεύουν την Παναγία την έχουν ως διάδημα. Πάντοτε την παρακαλούν και την σέβονται για να τους βοηθάει. Και χαίρε κάφημον σεβάσμιον ιερέων ευλαβών. Και οι ιερείς πάντοτε της Παναγίας Παρθένου. Τη σέβονται την Παναγία και την παρακαλούν στη δουλειά της. Χαίρε της Εκκλησίας ο ασάλευτος πύργος. Τι είναι ο πύργος, ξέρετε? Έχετε πάει πάνω σε βουνά, στο Άγιον Όρος? Έχετε, κάθε μοναστήρι έχει έναν πύργο και μέσα στον πύργο εκεί είχαν όλα τα τιμαλφή, είχαν όλα τα αρχαία, όλες τις περγαμηνές, και αυτοί από πάνω εκεί φρουρούσαν και ζεσταίναν νερό και ρίχναν κάτω να κάψουν τους άλλους που πήγαιναν να τους παραβιάσουν την πόρτα για να τους κλέψουν, να τους φωνεύσουν κλπ. Πύργος είναι η Παναγία, ασάλευτος. Και όποιος τα έχει καλά με την Παναγία και προσεύχεται στην Παναγία και τη ζητάει, είναι πάντοτε επίσκοπον και η Παναγία τον φυλάει από πολλά κακά της ζωής αυτής. Χαίρε της βασιλείας το απόρθητον τείχος.
Ποιας βασιλείας? Της ανθρωπίνης, της θείας βασιλείας. Απόρθετο τείχος. Ο άνθρωπος που έχει ως μεσήτρια την Παναγία πάντοτε είναι στερεός και σίγουρος ότι θα φτάσει μια μέρα και θα τερματίσει για τη βασιλεία των ουρανών. Χαίρε διείς εγείρονται τρόπαια, στείνονται τρόπαια νικών. Δηλαδή οι Άγιοι διά του Χριστού που εγεννήθατε η Παναγία επέτυχον. Έφτασαν σε σημείο να μαρτυρήσουν και να μην αργήσουν τον Χριστό. Ενίκησαν κατά πάντα. Και έχουμε τρόπαια. Έχουμε βωμούς σήμερα, τους οποίους προσκυνούμε. Χαίρε διείς εχθροί κατά πίπτουση. Εχθροί είναι πρώτα οι πνευματικοί εχθροί, οι σατανάδες, που όταν ο άνθρωπος επικαλείται με καθαρή ψυχή την Παναγία, τον βοηθάει και δεν πίφτει στα χέρια. Και έπειτα είναι και οι άλλοι, που αν θα λάβει κανείς υπόψη του γιατί έγινε αυτός ο ακάθιστος ύμνος, είναι διότι μας εφύλαξε την Παναγία, μας φύλαξε την πόλη από τους αβάρους και λοιπά. Όπως ξέρετε, και την είδα την Παναγία μας επί των τείχων, και έτσι εκάμων των ακάθιστων αυτών ύμνων εις ευχαριστία. Χαίρε χρωτός του αιμού θεραπεία, λέει αυτός που το γράφει. Χαίρε χρωτός του αιμού θεραπεία. Χαίρε χρωτός είναι η σάρκα που θεραπεύει στη σάρκα μου. Είσαι και γιατρός μου. Και ξέρετε πόσες φορές την επικαλούμε θα την παράγει. Περαγία Θεοτό και σώσον ημάς. Περαγία Θεοτό και σώσον ημάς. Περαγία Θεοτό και πρέσβευε περιμόν κλπ. Είναι αυτή η περίπτωση. Χαίρε, λέει, εσύ που είσαι η θεραπεία του ασθενού σώματός μου. Χαίρε ψυχής της εμείς σωτηρίας. Σωτηρία μας είναι διά του Ιησού που εγεννήθη από αυτή. Χαίρε λοιπόν και εσύ που έδωσες το γιατρό, το σωτήρα της ψυχής μας. Και κλείνει εδώ με το τελευταίο γράμμα, το ωμέγα, σκόνη κατά κάποιον τρόπο τα χέρια επάνω ο άνθρωπος αυτός και λέγει «Ω πανίμνηθε μήτερε, η τεκούσα των πάντων Αγίων, αγιότατων λόγων». Δεν γέννησες απλώς έναν Άγιον, γέννησες τον υπεράγιον, τον αγιότατων λόγων. Παραπάνω από όλους τους Αγίους και από την Θεοτόκον είναι αυτός ο οποίος αγιάζει τους Αγίους και την Θεοτόκον. Και το λέμε τρεις φορές, όπως ενθυμίστε αυτό. «Ω πανίμητε μήτερ, ητεκούσα των πάντων Αγίων, αγιότατων λόγων». «Δεξαμένη την ίν προσφοράν», δέξου λέει όλα αυτά που είπα, αυτά που έγραψα, αυτά που μιλήσαμε μέχρι τώρα, «δεξαμένη την ίν προσφοράν, από πάση συμφοράς ρίστε». Γλίτωσέ με από πάση συμφοράς. Δηλαδή ζητάει αντάλλαγμα να τον φυλάξει τον άνθρωπο από το διάβολο, από την αρρώστια, από τον κόσμο, και τις μελούσες λύτρωσε κολάσεως, τους είβοντας αλληλούια, δόξα σοι ο Θεός. Δηλαδή, βόχισε με, λέει, ψυχικά και σωματικά, και κατεξοχήν γλίτωσέ με από την επερχομένη κόλαση. Αυτά, αγαπητοί μου, θεώρησα και βόχισε ο Θεός και είπαμε μέσα στις έξι αυτές ομιλίες. Θέλω να πιστεύω ότι σχεδόν όλοι θα την κρατήσετε αυτή τη σειρά. Όχι γιατί θα μην...